Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ, στην πρακτική σκέψη, έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Από τον Αβέροφ στη Σμπελάρα. Στην σημερινή μας ανάλυση θα βάλουμε ναυτική στολή και θα ανέβουμε πάνω στο ιστορικό πλοίο του ελληνικού ναυτικού, το θωρακισμένο καταδρομικό ή κατά κόσμον θωρηκτό Γεώργιος Αβέροφ, και μαζί του θα πάμε ταξίδι στον χρόνο μέσα στις ελληνικές θάλασσες για να εξετάσουμε το γιατί αυτό το πλοίο έγινε είδωλο για το πολεμικό ναυτικό και θρύλος για το ελληνικό έθνος. Έπειτα θα κάνουμε άλμα στο παρόν και κάνοντας μια σύγκριση του τότε με το τώρα θα ανακαλύψουμε με ποιον τρόπο το ελληνικό πολεμικό ναυτικό σκοπεύει και στον 21ο αιώνα να αποκτήσει τις νέες φρεγάτες FDI, κατά κόσμον γνωστές ως Μπελάρα, με στόχο να κερδίσει ξανά το πάνω χέρι στις ελληνικές θάλασσες εναντίον των εχθρών του. Είμαστε στις αρχές του 20ου αιώνα και η ελληνική κυβέρνηση επιθυμεί να δώσει στο ελληνικό πολεμικό ναυτικό νέα όπλα για να μπορεί αυτό σε μια μελλοντική σύγκρουση με την Οθωμανική Αυτοκρατορία να μπορέσει να νικήσει τον τουρκικό στόλο στο Αιγαίο και να βοηθήσει στην πραγμάτωση της μεγάλης ιδέας. Το πλοίο που θα βοηθούσε σε αυτό το έργο εντοπίστηκε να κατασκευάζεται στα ναυπηγεία του Λιβόρνο στην Ιταλία, το μελλοντικό δηλαδή Αβέροφ. Το πρόβλημα ήταν πως τα χρήματα που ζητούσαν οι Ιταλοί ήταν περίπου 23,5 εκατομμύρια δραχμές σε ελληνικό νόμισμα και η ελληνική κυβέρνηση δυσκολευόταν να δώσει προκαταβολή για ένα τέτοιο ποσό. Και συνάμα και οι Τούρκοι είχαν βάλει στο μάτι το πλοίο. Εδώ όμως έρχεται ο Αβέροφ ως απομηχανής θεός. Το πλοίο πήρε το όνομά του από τον εθνικό ευεργέτη Γεώργιο Αβέροφ, που το 1899 έγραψε στην διαθήκη του πως άφηνε 8 εκατομμύρια δραχμές για να αγοραστεί ένα ισχυρό πλοίο για το πολεμικό ναυτικό. Έτσι, τα λεφτά αυτά έμειναν εκεί μέχρι που χρειάστηκε να αγοραστεί ο Αβέρος και το κράτος έδωσε την προκαταβολή, κλειδώνοντας το πλοίο για την Ελλάδα. Οι Τούρκοι βέβαια, όντας σίγουροι πως οι Έλληνες δεν θα έχουν τα λεφτά να το αγοράσουν, απαξίωσαν να δώσουν καν προκαταβολή και έτσι έχασαν την ευκαιρία τους. Το θέμα είναι πως έλειπαν πόσα ακόμα εκατομμύρια από το συνολικό ποσό. Εδώ λοιπόν ήρθε ο απλός κόσμος να κάνει την διαφορά. Άλλα 8 εκατομμύρια δραχμές μαζεύτηκαν από Έλληνες με έρανο εκτός και εντός Ελλάδος και τα υπόλοιπα περίπου 8 εκατομμύρια δραχμές τα έδωσε η ελληνική κυβέρνηση. Με αυτόν τον τρόπο όλοι συνεισέφεραν για τον Αβέροφ και η ευχή όλων ήταν το πλοίο αυτό να εκπληρώσει όλους τους πόθους του ελληνισμού. Τον Σεπτέμβριο του 1911 ο Αβέρος, έτοιμος και αστραφτερός, κατέπλευσε στο Φάληρο μέσα σε μια φρενήρη υποδοχή που του επιφύλαξε ο κόσμος και εκεί ο Αβέρος ονομάστηκε από τον λαό θωρηκτό λόγω του πόσο επιβλητικός ήταν. Ακίνητος Μούτσε, ένα μήνυμα από τον χορηγό μας. Ευχαριστούμε πολύ το Defendia.gr για την ευγενική χορηγία του βίντεό μας. Αν θέλεις και εσύ ενεργά να στηρίξεις το κανάλι μας, μπορείς να κάνεις κλικ στο σύνδεσμο της περιγραφής και να επισκεφθείς την σελίδα του Defendia.gr για να ενημερωθείς για θέματα ασφαλείας και άμυνας. Πάμε πίσω στο πλοίο μας τώρα. Τότε ξεκινάει η εποπυΐα του Αβέροφ. Τον Οκτώβριο του 1912 ξεκινούν οι Βαλκανικοί πόλεμοι και στην θάλασσα ο ελληνικός στόλος με επικεφαλή τον ναύαρχο Παύλο Κουντουριώτη ρίχνεται στον αγώνα απελευθέρωσης των νήσων του Αιγαίου και της αντιμετώπισης του τουρκικού στόλου. Ο ναύαρχος Κουντουριώτης με αυτό το πλοίο κατατρόπωσε τους Τούρκους σε 2 ναυμαχίες στους Βαλκανικούς πολέμους. Τον Δεκέμβριο του 1912 στην ναυμαχία της Έλης και τον Ιανουάριο του 1913 στην ναυμαχία της Λίμνου, με τους Έλληνες να αναγκάζουν τους Τούρκους να κλειστούν στα στενά και να μην μπορούν να φέρουν 250.000 στρατιώτες ως ενισχύσεις τους στα Βαλκάνια. Το Αβέροφ έπαιξε κέριο ρόλο στην πολεμική αυτή προσπάθεια, όντας το πλοίο πάνω από το οποίο ο Κουντουριώτης καθοδηγούσε τον στόλο. Κατά τη διάρκεια των ναυμαχιών, το Αβέροφ πολλές φορές έσπασε τον σχηματισμό για να πλήξει το τουρκικό ναυτικό από πολλαπλές πλευρές, προκαλώντας τρόμο στους εχθρούς του. Για τους Έλληνες ήταν ο τυχερός Μπαρμπαγιώργος, ενώ για τους Τούρκους το διαβολοβάπορο Σεϊτάν Παπόρ. Και όχι άδικα.
με μήκος 140 μέτρα, πλάτος 21 μέτρα, βύθισμα 8 μέτρα και εκτόπισμα 10.800 τόνους, ήταν ένα επιβλητικό πλοίο για τα δεδομένα της εποχής. Μάλιστα, με μέγιστη ταχύτητα που έφτανε τους 24 κόμβους, κατάφερε να είναι πολύ πιο γρήγορο από οποιοδήποτε τουρκικό πλοίο, που το ταχύτερο δεν ξεπερνούσε τους 17 κόμβους. Με αυτόν τον τρόπο κατάφερε να είναι ευέλικτος μέσα στην θάλασσα. Τέλος, ένα σύνολο 670 αξιωματικών και ναυτών σε περίοδο ειρήνης και 1.200 σε πόλεμο ήταν αυτοί που διεύθυναν το Αβέροφ και μάλιστα έκαναν και αποβατικές επιχειρήσεις στα νησιά του Αιγαίου για να υψώσουν την γαλανόλευκη σε αυτά. Όσον αφορά τα όπλα του, τα πυροβόλα του είναι εγγλέζικα τύπου Armstrong με 244 χιλιοστά διαμέτρημα, 18 χιλιόμετρα μέγιστο βεληνικές και ταχύτητα βολής ένα βλήμα ανά 8 δευτερόλεπτα ανακάνει, με κάθε βλήμα να ζυγίζει 140 κιλά. Η πλευρική πύργη είναι 190 χιλιοστών με μέγιστη εμβέλεια 13 χιλιόμετρα και ταχύτητα βολής ένα βλήμα ανά 6 δευτερόλεπτα και τα βλήματά τους ζυγίζουν 90 κιλά. Με αυτόν τον τρόπο ο Αβέρος κατάφερε να χτυπά τα τουρκικά πλοία πολύ νωρίτερα από ό,τι εκείνα μπορούσαν λόγω της μεγάλης εμβέλειας και σε συνδυασμό με την ταχύτητα βολής του προκαλούσε κόλαση πυρός στην θάλασσα για τους εχθρούς του. Μάλιστα, τα μέρη του πλοίου ήταν τα καλύτερα της εποχής και αυτά προσθέθηκαν κατά παραγγελία της Ελλάδος. Γαλλικοί λέβητες τύπου Μπελεβίλ και γερμανικές γεννήτριες ήταν η τότε τελευταία λέξη της τεχνολογίας και κατέστησαν τον Αβέροφ την πιο στοχευμένη παραλαβή πλοίου στο πολεμικό ναυτικό. Η θωράκιση των μεγάλων και μικρών πύργων είναι ίδια με την θωράκιση στα πλευρά του πλοίου, δηλαδή 20 εκατοστά ατσάλι, χάρη στο οποίο και στην τρομερή ταχύτητα του πλοίου κατά τις δύο ναυμαχίες στους Βαλκανικούς πολέμους, από τα 1800 βλήματα που έριξαν στο Αβέροφ οι Τούρκοι, μόνο 15 έπεσαν πάνω του και του έκαναν απλά κάποιες γρατζουνιές. Έτσι, ο Αβέρος ανάγκασε τους Τούρκους να κλειστούν στο Βόσπορο, με τον Κουντουριώτη να στέλνει το εξής μήνυμα όταν διέταξε πλώρη προς τα στενά του Ελισπόντου για να καταδιώξει μια και καλή τον υποχωρούντα τουρκικό στόλο. Με τη δύναμη του Θεού και τα σευχάς του βασιλέως και εν ονόματι του δικαίου, πλέω με θορμής ακαθέκτου και με την πεποίθηση της νίκης εναντίον του εχθρού του γένους. Μάλιστα, ιδιαίτερη λεπτομέρεια αποτελεί το γεγονός πως ο Αβέρος είναι πλοίο με έμβολο μπροστά, το οποίο το γεμίσαμε με ατσάλι εμείς για να λειτουργεί όντως ως έμβολο και να συνδέει το πλοίο με την αρχαία τριήρη. Έτσι ο Κουντουριώτης το αξιοποίησε όντως αυτό για να κινηθεί εναντίον της ναυαρχίδας των Τούρκων, ονόματι Μπαρμπαρόσα, και να πέσει πάνω της στην ναυμαχία της Έλλης για να την κόψει στη μέση. Ταυτόχρονα, το μπαλκόνι από πίσω υπάρχει για να συνδέσουμε πάλι το Αβέροφ με τα ιστορικά ιστιοφόρα της Επανάστασης του 1821. Τέλος, όσον αφορά τα χαρακτηριστικά του, ο Αβέρος είναι το μοναδικό πλοίο με εκκλησάκι αποκατασκευής, το οποίο είναι αφιερωμένο στον Άγιο Νικόλαο, προστάτη του ναυτικού. Σε αυτό υπηρετούσε κανονικά ιερέας, εκεί τελούσε τα θρησκευτικά του καθήκοντα, ενώ σε στιγμή μάχης πήγαινε στους ναύτες και τους βοηθούσε στον αγώνα. Συνάμα, επειδή ήξερε και γράμματα ο παπάς, όταν το πλοίο μπάρκαρε σε λιμάνι, δίδασκε γραφή και ανάγνωση στους ναύτες που ήσαν αγράμματοι. Τα επόμενα χρόνια, μετά το άπειρο ξύλο που έδωσε κατά τους Βαλκανικούς πολέμους, ο Αβέρος θα αποτελεί πια σύμβολο της ελευθερίας των Ελλήνων και θα συμμετέχει σε κάθε μεγάλη εθνική προσπάθεια. Στο τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, κατέπλευσε στο Βόσπορο, όπου κυμάτισε την ελληνική σημαία μπροστά στην Αγία Σοφία και έπειτα συμμετείχε στην Μικρασιατική εκστρατεία, χτυπώντας από την θάλασσα τις χερσαίες τουρκικές δυνάμεις, βοηθώντας το πεζικό και αποβιβάζοντας στρατό. Εν συνεχεία, κατά τον Μεσοπόλεμο, το 1928 αναβαθμίζεται και συμμετέχει έπειτα κατά το 1940 στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γυρεός πια, αλλά με την ίδια συμβολική αξία. Με τα αντιαεροπορικά του υπερασπίζεται την Ελευσίνα και την Σαλαμίνα, όπου υπήρχαν ναυτικές βάσεις, και είναι ίσως το μοναδικό πλοίο της κλάσης του που συμμετείχε σε δύο παγκόσμιους πολέμους. Όταν το ελληνικό μέτωπο όμως έσπασε, δόθηκε διαταγή από το επιτελείο το 1941 να αυτοβυθιστεί το πλοίο για να μην το πιάσουν ή βυθίσουν οι εχθροί, αφού δεν θα την έβγαζε ως την Αφρική όπου κατέφευγε ο ελληνικός στόλος. Κανείς όμως δεν το δέχθηκε και έτσι οι ναύτες του κατάφεραν και το έφτασαν στην Αλεξάνδρεια. Όλα τα αγγλογαλλικά πλοία ήταν σημειοστολισμένα στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας, με τα πληρώματά τους στα καταστρώματα να επιφημούν τον Αβέροφ και οι μπάντες τους να πεανίζουν τον εθνικό ύμνο προς χάριν των Ελλήνων αυτών, οι οποίοι έκλαιγαν από συγκίνηση. Προφανώς ο Αβέρος δεν έμεινε ήσυχος ούτε μετά από αυτό.
Πάντα στην ενεργοδράση, κατά τη διάρκεια του πολέμου το θωρηκτό έκανε περιπολίες στον Ινδικό ωκεανό. Σκεφτείτε πως στα λεβιτοστάσια όπου είναι οι μηχανές, οι θερμοκρασίες έφταναν από 45 ως και 55 βαθμούς κατά τη διάρκεια των αποστολών του, αλλά οι ναύτες του το υπηρέτησαν μέχρι τέλους. Τον Οκτώβριο του 1944, που οι δυνάμεις του άξονα φεύγουν από την Ελλάδα, ο Αβέρος έρχεται στην Αθήνα φέρνοντας την εξόριστη κυβέρνηση Γεωργίου Παπανδρέου και η σημαία που ο τότε πρωθυπουργός ύψωσε στην Ακρόπολη, σηματοδοτώντας την απελευθέρωση, ήταν η σημαία του Γεώργιο Σαβέροφ. Το τελευταίο ταξίδι του πλοίου αυτού θα γίνει το 1945 στην Ρόδο, όταν και έγιναν εκεί οι εορτασμοί ενσωμάτωσης των Δωδεκανήσων στην Ελλάδα. Το Αβέροφ δεν ησύχασε μέχρι να ενωθεί και το τελευταίο κομμάτι του Αιγαίου στην Ελλάδα, τα Δωδεκάνησα. Μέχρι και την απόσυρσή του το 1952 ήταν η αρμάδα του ελληνικού πολεμικού στόλου και το 1984 το πολεμικό ναυτικό αποφάσισε να το μετατρέψει σε πλωτό μουσείο και το μετέφερε στο Φάληρο. Εκεί βρίσκεται από τότε και τιμά με την παρουσία του το ελληνικό ναυτικό και την ναυτική κληρονομιά της Ελλάδος. Σήμερα αποτελεί το παλαιότερο πλοίο που βρίσκεται εν ενεργεία στο πολεμικό ναυτικό, ως μουσείο βέβαια. Και τώρα πηγαίνουμε στο σήμερα. Ερχόμενοι στο παρόν λοιπόν, η Frégate de Défense et d'Intervention, ή αλλιώς γνωστή ως FDI, είναι το νέο απόκτημα του πολεμικού ναυτικού της Ελλάδας. Με τις διαπραγματεύσεις για νέες ή μεταχειρισμένες γαλλικές φρεγάτες Φρέμ να έχουν μέχρι το 2018 φτάσει σε τέλμα, το πολεμικό ναυτικό αρχίζει μια διαπραγμάτευση που θα κρατούσε σχεδόν 4 χρόνια και θα εμπεριείχε πολλές διαπραγματεύσεις για τις υπερσύγχρονες γαλλικές φρεγάτες FDI-HN, γνωστές σε εμάς με το αρχικό όνομα του project Μπελάρα. Οι Μπελάρα του πολεμικού ναυτικού αποτελούν πλοία με ισχυρές anti-air warfare ελληνιστή αντιαεροπορικές δυνατότητες, οι οποίες επιτρέπουν στο πλοίο να αντιμετωπίσει μεγάλο ή μικρό αριθμό υπτάμενων στόχων που απειλούν το ίδιο οι φίλιες δυνάμεις. Η υψηλή δυνατότητα AAW σημαίνει ότι η Μπελάρα μπορεί να κινηθεί χωρίς την αεροπορική κάλυψη της πολεμικής αεροπορίας και να επιχειρήσει σε εχθρικό περιβάλλον για μεγάλο διάστημα με σχετική ασφάλεια, αντιμετωπίζοντας αεροπορικές ή πυραυλικές απειλές με μεγάλη επιτυχία και αποτελεσματικότητα. Έτσι, τα πλοία αυτά μπορούν να αντιμετωπίσουν πάσης φύσεως απειλή στο σύγχρονο πεδίο μάχης, διαθέτοντας την τελευταία λέξη της τεχνολογίας, τόσο στα ηλεκτρονικά του πλοίου όσο και στα όπλα. Τα όπλα των Μπελάρα είναι πολλά, διότι ένα πολεμικό πλοίο αποτελεί πλατφόρμα όπλων. Μερικά από αυτά είναι οι πύραυλοι εδάφους αέρος RIM-116 Ram Block 2, οι οποίοι θα αντιμετωπίσουν εγγύς απειλές από αέρος που θα έχουν εκτοξευθεί κατά του πλοίου, όπως για παράδειγμα, ένα εντελώς τυχαίο παράδειγμα φυσικά, η τουρκική Atmaca, αντιπλοϊκή πύραυλη. Έπειτα έχουμε βαλιστικούς πυράβλους, για παράδειγμα SOM, Loiter Ammunitions, ελληνιστή υπτάμενα καθοδηγούμενα πυρομαχικά, για παράδειγμα Kuzgun. Αυτά αποτελούν βόμβες οι οποίες έχουν μεγάλη εμβέλεια και μπορούν να καθοδηγηθούν από την πλατφόρμα εκτόξευσης ή να κινηθούν αυτόνομα ώστε να εμπλέξουν στόχους επιφανείας, δηλαδή στόχους που βρίσκονται στην επιφάνεια της γης και δεν βρίσκονται στον αέρα ή μέσα στο νερό. Εν συνεχεία, πλοίο χωρίς αντιπλοϊκούς πυράβλους δεν νοείται. Και σε αυτό ακριβώς το κομμάτι έρχεται να προσθεθεί στα όπλα της Μπελάρα ο Exocet Block 3 Charlie, ο οποίος είναι πύραυλος κατά στόχων επιφανείας με εμβέλεια άνω των 220 χιλιόμετρων και δυνατότητα αναζήτησης στόχων με την λειτουργία GPS, που σημαίνει ότι η Μπελάρα δεν χρειάζεται να έχει άμεση οπτική επαφή με τον αντίπαλο στόχο, ενώ όταν εκτοξευθούν πολλοί Exocet μαζί κατά ενός στόχου, διαμοιράζουν τις πληροφορίες του στόχου και χτυπούν σε διαφορετικά σημεία, ώστε να κορέσουν τις άμυνες του στόχου και να τον πλήξουν σε πολλαπλά σημεία. Τέλος, αξίζει να αναφερθούμε στο main selling point της FDI, τον Aster. Ο Aster, που διαθέτει εμβέλεια 1500 χιλιόμετρων σε βαλιστική πορεία, του τέστην μπορεί να εμπλέξει, πάλι ένα εντελώς τυχαίο παράδειγμα, όλους τους πυράβλους που διαθέτει η Τουρκία στο οπλοστάσιό της, αλλά ακόμα και πυρηνικές κεφαλές, καθώς το 2021 το γαλλικό ναυτικό ενέπλεξε υπτάμενο στόχο με ταχύτητα πάνω από 2,5 μαχ, 3.000 χιλιόμετρα την ώρα. Η Μπελάρα θα αποτελέσει το πρώτο βήμα στον εξυγχρονισμό του πολεμικού ναυτικού της Ελλάδας, που για πρώτη φορά μετά τα αμερικανικά αντιτορπιλικά Charles F. Adams αποκτά μια αμιγώς πλατφόρμα αεροπορικής άρνησης περιοχής,
δηλαδή ένα πλοίο που μπορεί να προστατέψει τον εαυτό του και άλλα φίλια σκάφη σε μια ακτίνα γύρω από αυτό και όχι απλά άρνησης σημείου όπως διέθετε μέχρι σήμερα, δηλαδή πλοία που μπορούν να προστατέψουν μόνο τον εαυτό τους. Με τα 3+1 πλοία θα είναι η αρχή για μια νέα εποχή στο πολεμικό ναυτικό. Χάρη στις δυνατότητες αυτές, η FDI θα μπορεί να επιτελέσει το έργο που έπαιξε το τελευταίο πλοίο με κυρτή πλώρη του πολεμικού ναυτικού και να συνεχίσει έτσι την παράδοση της ελληνικής ναυτικής κυριαρχίας στο Αιγαίο. Χάρη στην πληθώρα όπλων της, η FDI θα είναι η πρώτη ελληνική φρεγάτα που θα είναι σε θέση εν καιρό πολέμου να πλεύσει προς την Κύπρο για να υποστηρίξει τις εκεί επιχειρήσεις της Εθνικής Φρουράς, χωρίς την ανάγκη πλήρους αεροπορικής κάλυψης που είχε μέχρι σήμερα ο στόλος μας. Την δεκαετία που μας έρχεται, το πολεμικό ναυτικό αλλά και η ίδια η χώρα θα διεκδικήσουν την συνέχεια του έθνους στις θάλασσες της Ανατολικής Μεσογείου και την διασφάλιση των φυσικών πόρων της. Το σταυροδρόμι αυτό είναι πανομοιότυπο με εκείνο που έζησε η Ελλάδα στους Βαλκανικούς πολέμους και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Με το νέο Αβέροφ στο πλευρό της Ελλάδος, οι πιθανότητες αλλάζουν και γυρίζουν πλέον υπέρ αυτής. Πολεμική αεροπορία και πολεμικό ναυτικό θα κυριαρχήσουν και όποτε χρειαστεί θα το αποδείξουν σε μια νέα ναυμαχία της Έλλης και της Λίμνου.